Καλησπέρα, καλησπέρα παιδιά, μια κλίση θέλω να κάνω. Sierra Victor 1 Echo Alpha India, ο Sierra Victor 1 Fox X-Ray Echo, Βασίλης εδώ. Foxtrot X-Ray Echo, ο Sierra Victor 1 Echo Alpha India. Καλησπέρα Ελισέο, χαίρομαι πάρα πολύ που σε ακούω. Maritime Mobile στον Αϊγιώργη της Βόρειας Σέρβιας. Περνάς πάρα πολύ καλά Ελισέο, χαίρομαι πάρα πολύ που σε ακούω. Γεια σου Βασίλη με την ωραία την παρέα. Βρίσκεσαι, είπε, στον Αγιώργη. Για πες μου, με ποιον είσαστε παρέα εκεί? Maritime, έτοιμος? Έλα Ελισέο, βρίσκομαι μαζί με τον Γιώργο τον Πυράγγελο από το φόρουμ. Εδώ στην παράδοση υπάρχει λασκά, είμαστε στο λιμάνι του Αϊγιώργη. Καράβαση, τώρα ετοιμαζόμαστε να βγούμε έξω από τα σκάφη, να πάμε να πούμε τα ουδάκια. Ωραία, ωραία Βασίλη, ωραία, σε πήραμε λίγο θόρυβο, δεν πέρασες καλά. Τα έλαβα όλα αυτά που είπες. Λοιπόν, δώσε χαιρετισμούς εκεί στην παρέα σου και θα τα διαβιβάσω όλα αυτά που μόλις άκουσα και μου είπες στα παιδιά στο φόρουμ. Λοιπόν, καλά να περάστε, ευχαριστούμε εδώ για τη διακοπή του συναδέλφους. Στο επανακούιν πάλι Βασίλη, Sierra Victor 1 Echo Alpha India, Sierra Victor 1 Foxtrot X-Ray Echo.